Στο σημερινό βίντεο θα πάμε στο Μασούτι να πάρουμε ένα μπέργκερ και στο Τζακαρού και να συγκρίνουμε ποιο είναι το καλύτερο. Αλλά πρώτα θα πάμε να ρίξουμε ένα κούρεμα και να πάρω και ένα μικρόφωνο. Έριξα λοιπόν το κούρεμα, refresh και μετά πήγα στο Μασούτι για να δω το μπέργκερ που έχει. Είχε ένα με barbecue, το πήρα και ύστερα πήγα σε ένα μέρος ότι Λοιπόν, έχουμε το Μασούτις Burger. Να πω ότι σε λίγο θα πάρω το μικρόφωνο. Οπότε ο ήχος για λίγο δεν θα είναι καλός, αλλά σε λίγο θα φτιάξει. Μασούτις Burger είναι με barbecue. Και θα συγκρίνουμε και με Τζακαρού ποιο είναι το καλύτερο. Τώρα θα μου πείτε, ποιο μπορεί να είναι το καλύτερο. Αλλά θα δούμε. Αρχικά, από μέσα είναι έτσι. Είναι με barbecue. Εντάξει. Φυσικά δεν είναι κάτι τρελό. Είναι ένα burger. Εντάξει, δεν είναι κάτι τρελό, αλλά τρώγεται. Κοιτάξτε, δεν είναι τόσο κακό. Είναι Και τώρα πάμε για μικρόφωνο, επιτέλους, για να ακούμε. Και να πάμε στο Τζακαρού να δοκιμάσουμε ποιο είναι το καλύτερο. Εντάξει, είναι λίγο άλλη κλάση το ένα και άλλο το άλλο, αλλά Ύστερα πήρα λεωφορείο για να κατευθυνθώ προς το Τζακαρού και πήρα και μικρόφωνο. Καλησπέρα. Update λοιπόν για το τι έχει γίνει. Πήρα το Τζακαρού στο σπίτι γιατί έχω πάρει μικρόφωνο, αλλά είναι κλειστό ακόμη, οπότε θα έχει θόρυβο. Οπότε είπα να έρθει στο σπίτι να κάνουμε το rate. Έχω πάρει αυτό το μικρόφωνο 90 ευρώ, μαλάκες. 90 ευρώ! Αλλά για σας, για μένα, για όλους. Γιατί δεν γίνεται χωρίς ήχο. Όντως δεν γίνεται χωρίς ήχο. Και δηλώνω επίσημα φτωχός, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, για να δούμε. Πάω να το συνδέσω και πανέρχομαι. Λοιπόν, έχουμε αυτό. Και στέκεται εδώ για να με ακούτε. Γενικότερα ακούγεται πολύ φασαρία όταν δεν είχα το μικρόφωνο. Οπότε είτε έβαζα καμία μουσική. Και τώρα δεν χρειάζεται. Είμαι excited, full. Το μικρόφωνο υπάρχει και αυτό για να το πιάνεις, ξέρω, και να το βάζεις. Υπάρχει και αυτό αν υπάρχει αέρας. Είναι clean. Καλώδια, τέτοια ιστορίες. Αυτό. Και πλέον αισθάνομαι επαγγελματίας. Γενικά hype. Νομίζω θα αξίζει. Και τώρα ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένατε. Να δοκιμάσουμε το Τζακαρού. Λοιπόν, έφτασα εδώ με το Τζακαρού Burger. Αρχικά είναι παρόμοιο με το άλλο γιατί είναι με barbecue και τέτοια. Και μανιτάρια. Από μέσα είναι έτσι, δεν θέλω να πέσει. Και πάμε να δούμε. Εντάξει, τώρα το ένα είναι Μασούτις Burger και το άλλο είναι μπεργκεράδικο, ξέρω, τη συγκρίνω, Αλλά γι' αυτό είμαι εδώ για να συγκρίνω. Εν τω μεταξύ το ένα είναι με μπιφτέκι και το ένα είναι κοτόπουλο. Θα έπαιρνα μπιφτέκι, αλλά εντάξει, τώρα είπα αυτά που θα πάρω διαφορετικά φούλα, ας πάρω με κοτόπουλο, που είναι και κοτόπουλο, ωραία. Είναι αρκετά ταραγανό. Πεθάνω. Τελείωσα το φαγητό. Και τώρα θα πω την αντικειμενική μου άποψη. Βασικά την υποκειμενική μου άποψη. Γιατί είναι με βάση εμένα τι μου αρέσει περισσότερο. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με το Μασούτις Burger. Το Μασούτις Burger, να πω την αλήθεια, το περίμενα χειρότερο. Αλλά ήταν κομπλέ. Δεν ήταν κακό. Ήταν αρκετά κομπλέ. Για burger Μασούτι, ρε φίλε, τι θες να πάρεις. Οπότε στο burger Μασούτις θα βάλω ένα τίμιο εφταράκι. Τρογότανε και με το παραπάνω μπορώ να πω. Ένα εφταράκι, είχε και την barbecue sauce, είχε και τα πραγματάκια, ήταν κομπλέ. Δεν είχα φάει και τίποτα βέβαια. Και τώρα το Τζακαρού Burger. Να πω την αλήθεια, Τζακαρού έχω φάει 3 φορές. Αυτή ήταν η τρίτη. Ωραία μπεργκεράκια. Με το κιμά, να πω την αλήθεια, με το μπιφτέκι βασικά πιο κιμά.
δεν με τρελαίνουν, αλλά με το κοτόπουλο πιστεύω είναι on top. Δηλαδή είναι πολύ καλά. Θα πάρει ένα 8,5. Τίμιο 8,5. Ήταν τίμιο ρε φίλε. Τίμιο 8,5. Ήταν αρκετά τίμιο. Οπότε ένα τίμιο 8,5 για το τζακαρού. Νικητής ότι το τζακαρού συγκρίνω ανώμια πράγματα. Δηλαδή συγκρίνω ένα μπεργκεράδικο επαγγελματικό ρε φίλε με ένα σούπερ μάρκετ. Οκ, ανώμια πράγματα. Αλλά αφού είχε μπέργκερ, ξέρω εγώ, είπα να κάνω αυτή τη σύγκριση. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο. Προσπάθησα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, όσο καλύτερα γίνεται, ό,τι καλύτερο μπορώ, όσο καλύτερα γίνεται. Αυτό κατάφερα, αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Ελπίζω να σου άρεσε. Αν σου άρεσε, ξέρεις, κάνεις αυτό το, πώς το λένε, που υπάρχει κάτω από το βίντεο, που αρχίζει από σίγμα και γράφει subscribe και ένα like, αν θες. Αυτό, αν θες. Δεν πιέζω καταστάσεις και ανθρώπους. Ακούστε κράκ. Wow. Ναι, δεν πιέζω όπως έλεγα. Οπότε, αν θες, κάνε subscribe. Ναι, έρχονται και άλλα βίντεο, οπότε κοινοποιήστε αυτό το βίντεο, κάντε τα καθέκαστα πράγματα που κάνετε εσείς οι άνθρωποι που βλέπετε YouTube, όπως και εγώ γιατί βλέπω YouTube, και bye!